Δεν έχω μπαταρία, θα μου κλείσει, γι' αυτό το λέω. Θα μου κλείσει. Κάνε μια βουτιά σου λέω ρε μαλάκα. Φαίνεσαι. Ανέβα από εδώ και... Έλα. Καταδρόμη είσαι ρε μαλάκα. Καταδρομή, έλα. Να, ο τρελός του Βροντάκης. Έλα Βροντάκη γρήγορα. Έλα, δερματά. Μην έρθει ο άλλος, ρε. Τραβάω, ρε. Ποτήλια. Έλα, σε γυρίσουμε ανάποδα. Έρχεται κανείς. Ρόλο εδώ μέσα. Έλα. Άντε ρε. Τώρα πέσε μπόμπα. Άντε ρε μαλάκα. Μαλάκα μια χαρά φαίνεται. Βροντάκη θα πέσεις. Μια χαρά φαίνεται μαλάκα. Άντε, γρήγορα όμως, γρήγορα. Γάμο τι κάμερες έχει. Έλα γιατί έρχεται, πέστε. Έρχεται. Έτσι. Έλα Βροντάκη, πες. Μια χαρά φαίνεται μαλάκα. Έλα Βροντάκη.